Γεια σας, είμαι ο Ρήγας. Η συνταγή που θα φτιάξουμε είναι φιωγκάκια με αγκιναρούλες. Ο καθένας βέβαια μπορεί να βάλει ό,τι ζυμαρικό θέλει. Μπορεί να βάλει ταγιατέλι, μπορεί να βάλει κουτσίνι, μπορεί να βάλει σπαγγέτι απλό. Και για τη συνταγή αυτό που θα χρειαστούμε είναι τα φιωγκάκια μας, αγκιναρούλες, τις παίρνουμε έτοιμες, υπάρχει στο εμπόριο, κουκουνάρι, ελιές μαύρες κομμένες στη μέση, κεφαλογραμμιέρα, αλατάκι, βεράκι, λαδάκι. Βάζουμε ελαιόλαδο στο τηγάνι μας και περιμένουμε να ζεσταθεί. Μόλις ζεσταθεί το λαδάκι μας θα το βάλουμε τις αγκιναρούλες μέσα, τις ελιές, το κουκουνάρι, λίγο αλατάκι, λίγο πιπεράκι και θα αφήσουμε να τσιγαριστεί για 4-5 λεπτάκια. Και τώρα βάζουμε μέσα τις αγκιναρούλες μας να τσιγαριστούν, τις ελίσσες μας, τις καταπληκτικές, το κουκουνάρι μας και χρειαζόμαστε και λίγο ψήσμα λεμονιού. Και λίγο αυτό το λεμόνι. Θα ανακατεύουμε. Όποιος θέλει να κάνει το ανακάτευμα αυτό το ωραίο το τηγάνι που κάνουμε σεφ, είναι πολύ απλό. Παίρνεις το τηγάνι, χαλαρώνεις λίγο το καρπό και τάκ, τάκ. Τόσο απλά. Ωραία, τσιγαριστήκανε τα υλικά στο τηγάνι και τώρα πολύ απλά παίρνουμε τα ζυμαρικά μας, τα βάζουμε εδώ πέρα μέσα, προσθέτουμε πιπεράκι, αλατάκι και ανακατεύουμε. Ωραία. Δεν θέλουν πολύ τσιγάρισμα τα ζυμαρικά. Να υπάρχουν εδώ, ζυμαρίζεται. Και το τέλος θα βάλουμε την κεφαλογραμμιέρα μας και θα σερβίρουμε αμέσως. Τώρα παίρνουμε το τυράκι μας, το ρίχνουμε μέσα. Ανακατεύουμε. Και σερβίρουμε. Ωραία. Έχουμε εδώ πέρα. Ένα πιάτο.